Το έβαλα αυτό, για να δούμε. Good luck, mates. Let's fight together. Α, κανακάρι ακούς. Πάνε settings. Ναι. Εκεί στα controls που έχει δεξιά, από τα πρώτα δεξιά που γράφει Bolt Action Rifle, τι το έχεις? Tap ή Relay? Τι γράφει? Bolt Action. Κάτσε να σου πω μετά στο lobby. Γιατί εγώ με αυτό παίζω με άλλη ρύθμιση. Ξέρεις πως το έχω? Για πες. Όταν πατάω να πυροβολήσει, μου ανοίγει αυτόματα το στόχο. Δηλαδή δεν πρέπει να ανοίξω εγώ στόχο και να πατήσω εγώ να πυροβολήσει. Μόλις αφήνω το δάχτυλο. Α, για τη διόκτρα λες, πυροβολάει μόνο του. Έλα ρε. Ναι, ναι. Για διόκτρα λες. Αυτό είναι στο sniper, έτσι. Το sniper μιλάμε. Ναι, ναι. Ναι. Όχι στα άλλα. Όχι, όχι. Σνάιπερ και καραμπίνα. Αλλά στην καραμπίνα δεν ανοίγει σαν το scope. Είναι μόνο για να βαρέσεις. Απλά κινήσεις όπως θες το στόχο σου. Πέσανε. Πέσανε άτομα. Θα τα βάλετε κανένα μάρκ. Ναι, γιατί προλαβαίνουμε. Τι έγινε, όλοι πίσω εκεί είναι ρε. Παστάρδο. Όχι, ένας ήταν εδώ. Κάποιον ακούω από εδώ. Marked a location. Πρόσεχε. Watch out! Ωραίος. Νομίζω.
Ω, μη 24. Πάλι καλά γιατί πήγαινα να αγοράσω. Αμάξι κάπου. Τέλος. Πίσω. Έτσι πάω να δω αν έχουν κάνα σκόπ. Έχει. Ένα τριάρι έχει. Πετάγαμε λίγο με το σόπ μισό. Έχει κόσμο να ρίξει, έλα. Κρατήσου, Άρη, έρχομαι. Έχουμε είναι 3-4 άτομα εδώ. Άντε μπουρδέλα και οι τρεις. Βάζε μου. Εντάξει, εντάξει, Βάζε μου, είναι. όλα καλά, όλα καλά. Watch out! Όλα καλά. Παγαράει άλλος. Από πάνω, μπράβο. Ωραίος, μου τον έδωσε και αυτό. Πού είναι ρε πούστη μου. Έχει μη 24 δωρε. Άμα θέλεις. Εδώ. Marked an enemy's death crate. Όποιος θέλει. Το πετυχαίνω χέντα, μου παίρνει το kill. Έλα, αυτό θα το γράψουμε, παιδιά. Το έχω γράψει. Okay. Το κάνω Κάνεις εγγραφή. record. Ναι, Record. record. Άμα δεν σκάσουν τίποτα τουρκαλάδες και μας φτιάξουνε. Δεν παίρνουμε χαμπάρι τίποτα εμείς τους καλάδες, παίρνουμε χαμπάρι, Κούρδους τίποτα. Watch out! Ωραίος. Ρίτσα δίνει πόνο με το σνάιπερ. Ναι, ναι. Μαλακία που δεν το πήρα βασικά. Awesome. Βρήκα ένα μη 24 και δεν το πήρα. Μαλακία. Έκατσα με την πέρα. Βάρες ένα... Πού πήγε ρε φίλε μου, δουλεύει. Οπ, άμα τη μάνα σου που είναι. Ωραίο. Λάκα. Κάπου με βάρεσαν. Μην το βγάλετε κόμπλεξ, μην το βγάλεις. Θα το κάνουν recall, άστιμο. Πού? Οπα, Watch φιλμάει out! από εδώ. Πάει για recall. Δεν έχω δει που είναι. Δεν τον βρίσκω ούτε εγώ. Watch out! Ω, πρέπει να κάνω reload. Μισό. Ωραία κάριο. Τριάρι κράνος έχει ο πούστης. Θα έρθει αναγκαστικά. Πόσες θέλει.
γάμισου. Awesome. Awesome. Πρέπει να βρω heals. Τόσο από εδώ που πέθανε. Watch out. Λίγο μάγκες. Marked a location. Ριζάρω. Κι εγώ. Πού είναι ρε μαλάκα? Έχουν καμπερωθεί, Watch out. Άτομο εκεί. Someone has been here. Δύο άτομα εκεί. Watch out. Σε λέω δεν θα βγάζεις κεφάλι μη σε γάμισου. Εκεί θα μείνεις. Λοιπόν, Help. Ω μαλάκα, παλού. Βγαίνω ένας εδώ. έπεσε. Μπράβο ρε. Σώστε το φίλο μου. Όλοι dead. Σώστε το φίλο μου. Ο άλλος Αυτοί από απέναντι. απέναντι μείνανε. Έχεις Προσοχή. χειριασμό, Τσέκη. Έχεις χειριασμό. Help. Όχι ρε, το μπάσταρ το δίπλα το έπεσε. Watch out. Πρέπει να κουμπωθώ. Άμα μπορεί κάποιος. Έρχομαι εγώ, έρχομαι. Όχι ρε το καριόλι. Έλα. Όχι το Δεν μπούστι. χρειάζεται smoke εδώ. Και ωραία μαλάκα. Θα έρθουνε. Ελάτε ένας γρήγορα. Καλύπτω εγώ. Έλα, πιάσε εμένα που έχω λίγη ζωή. Πού είναι ρε παιδιά. Απέναντι είναι ρε. Έχει τέτοιο first aid. Έχει κανείς first Δεν aid. τους βλέπω. ρε. Τι θες ρε εσύ. Όχι. Έλα πάρε εδώ το μεγάλο που σου δίνει. Πάρε το μεγάλο, έλα. Ωραίος. Πάρε και ένα φάρμακο. Θα δεις τώρα πως κατεβαίνουν κεφάλια. Όπα. Ω, πίσω, δεξιά. Δεξιά, παιδιά. Watch out. Ω, τα καθήκια. Help. Δεν είναι εκεί ρε. Δεν είναι εκεί που βάζετε μάκρε. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Watch out. Τον βλέπω. Έρχεται από αριστερά. Αριστερά από το Έλα. σπίτι έρχεται. Τι ήθελα και βγήκα. Από αριστερά Βγήκα έρχεται. εγώ σαν μαλάκας. Νόμιζα ότι είναι εκεί που... Όχι! Εντάξει. Έλα ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Εντάξει, ό,τι να είναι. Έλα ρε πούστη. Κολλήσαμε με το κολόσπιτο εκεί. Καλά πήγε. Μπουρδέλο. Δεν πειράζει. Καλά πήγε. Αλλά δεν ήταν εκεί στο Μάρκα. Δεν ήταν εκεί. Ήταν πιο αριστερά. Μετακινήθηκε ρε. Εγώ πιάνω τα βράχια. Μετακινήθηκε. Πιάνω τα βράχια και που είχε πάει στο βράχο αριστερά.